Ένα νέο, ιδιαίτερα ύπουλο κύμα επιθέσεων phishing κάνει την εμφάνισή του στο διαδίκτυο, ανατρέποντας τα μέχρι τώρα δεδομένα. Για πρώτη φορά, ερευνητές κυβερνοασφάλειας εντόπισαν κακόβουλες καμπάνιες που συνδυάζουν δύο ξεχωριστά Phishing as a Service Kits σε μία ενιαία επίθεση. Πρόκειται για τα Phishing Kits Salty του FA και Tycoon του FA, και ο συνδυασμός τους είναι μια πρακτική που έως πρόσφατα θεωρούνταν απίθανη λόγω των ξεχωριστών υπογραφών και τρόπων λειτουργίας κάθε kit. Η νέα αυτή σύγκληση δημιουργεί ένα περιβάλλον όπου οι αμυντικοί μηχανισμοί δυσκολεύονται να αποδώσουν μια επίθεση σε συγκεκριμένο φορέα, ενώ ταυτόχρονα αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο συνεργασίας ή ακόμη και συγχώνευσης ομάδων κυβερνοεγκλήματος. Το φαινόμενο παρατηρήθηκε αμέσως μετά τη θεαματική πτώση της αυτόνομης δραστηριότητας του Salty του FA στα τέλη του 2025. Την ίδια περίοδο, αναλυτές άρχισαν να εντοπίζουν νέα δείγματα υβριδικών payloads, στα οποία η υποδομή του Salty του FA κατέρεε κατά την εκτέλεση, ενεργοποιώντας έναν εφεδρικό μηχανισμό που μετέφερε αυτόματα την επίθεση στην υποδομή του Tycoon του FA. Σύμφωνα με τεχνικές αναλύσεις, το αρχικό στάδιο της επίθεσης εξακολουθούσε να βασίζεται στα γνώριμα trampoline scripts του Salty του FA. Ωστόσο, όταν τα βασικά του domains παρουσίαζαν σφάλματα, ενεργοποιούνταν ένα ενσωματωμένο fallback script, το οποίο ανακτούσε κακόβουλο περιεχόμενο απευθείας από το Tycoon του FA. Η άψογη αυτή μετάβαση υποδεικνύει ότι οι δράστες είχαν προβλέψει πιθανές αστάθειες, υιοθετώντας έναν μηχανισμό βασισμένο σε ένα δεύτερο, φαινομενικά ανταγωνιστικό kit. Οι ομοιότητες ανάμεσα στα δύο phishing kits δεν περιορίζονται στον τρόπο λειτουργίας τους. Τα μεταγενέστερα στάδια των υβριδικών δειγμάτων, σύμφωνα με την ανάλυση, αντιγράφουν σχεδόν κατά λέξη την εκτελεστική αλυσίδα του Tycoon του FA. Αυτό οδηγεί πολλούς ειδικούς να εκτιμούν ότι το Salty του FA μπορεί να μην είναι τελικά ένα ανεξάρτητο kit, αλλά ένα ακόμη εργαλείο στο οπλοστάσιο μιας ομάδας απειλών. Σύμφωνα με τη Microsoft, ο πιθανός ύποπτος είναι η Storm 1747, μια ομάδα συνδεδεμένη με το Tycoon του FA και γνωστή για προηγμένες τεχνικές Adversary in the Middle, που παρακάμπτουν μηχανισμούς ελέγχου ταυτότητας πολλαπλών παραγόντων. Εάν οι δύο πλατφόρμες αποτελούν πράγματι προϊόν της ίδιας ομάδας, αυτό σημαίνει ότι οι κυβερνοεγκληματίες έχουν αρχίσει να χτίζουν οικοσυστήματα εργαλείων αντί για μεμονωμένα kit, αυξάνοντας κατακόρυφα την ευελιξία και την επικινδυνότητά τους.